Λενόμαστε, κάτι δεν χρειάζεται τώρα. Θα βοηθήσει για να βγουν τα διδυμάκια που είναι πρόωρα. Με γυναίκα με πολλά προβλήματα. Κάνουμε το καλύτερο, έτσι είναι πιο νωρίς. Είναι εδώ. Είναι εδώ, μαμά. 1, 2, 3, 4, 6. Έχεις ενημερώσει αυτό που δεν ξέρουν τους χρόνους. Δεν ξέρουν. Α, όμως θα το είπα εγώ. Δεν ακούστηκε γιατί είναι στο χρόνο. Το είπε, δεν ακούστηκε. Εντάξει. Δεν είμαστε υποκριτία. Βγαίνω. Εδώ. Ωραία, ο γιος. Αχ, και να μείνουνε και εδώ. Έλα ρε γε, κλάψε. Κλάψε, θα σε κάνω πρωθυπουργό. Ακουμπάρεις καλώς. Ναι, είναι καλά τα πράγματα. Τέλεια. Μεγάλα και τα δύο. Ναι. Μπράβο Εύα, μπράβο Εύα. Στήστε με, στήστε με ματιά. Μπράβο σας. Στήστε με με ματιά, μα μας ματιάσετε. Το χτύπη το δίδυμο, κολλιόπουλος με γονάτι. Έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε 2 ιδέες στα μωράκια να μας ζήσουν. Το αγοράκι 2.180, το κοριτσάκι 2.200. Όλα καλά. Μπράβο.